βεβαίως για το μνημείο της γενοκτονίας των Αρμενίων. Με μεγάλη συγκίνηση και δέος, σήμερα 24 Απριλίου πηγαίνω προς το μνημείο της γενοκτονίας των Αρμενίων. Κατά τη διάρκεια του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, οι Οθωμανοί δολοφόνησαν πάνω από 1.000.000 Αρμένιους. Πάμε από κοντά να το δούμε. Eşşentüne ile tudeliye nama patıcı. Gelin balık balık ama aşağıda uyarokno. Çocana seçin kişi vakit açardım. Şu morası, erpek.